σχολεία μαλάκα έχουν περάσει, 8. Ακόμα νέος. George. Δεν φτάνει το σκηνή, ρε. Τύπου ένα 5μέτρο. Γενικά μην προσπαθείς να κρατιέσαι από εδώ, να προσπαθείς να κάθεσαι στη ζώνη όποτε νιώθεις άβολα. Sign up for this shit. Κοντεύεις, 2 μέτρα. Και προσπαθούσα να πιαστώ από κάπου, εκεί σταμάτησα και προσπάθησα να πάω αριστερά. Βλέπεις ότι δεν έχει πιασίματα. Φίλε, εγώ πήγα λίγο πιο χαμηλά και έκανα άλμα. Πάνε όσο πιο αριστερά μπορείς και μετά κάνα άλμα. Εγώ έβαλα και τα 2 πόδια αριστερά, όσο πιο αριστερά μπορούσα και προετοιμάστηκα για άλμα. Και άφησες από το νόμο. Και άφησα, ναι. Απλά μην πέσεις ξάπλα, πες όσο μπορείς όρθιος. Σπρώξε πίσω και... Τέλεια. Κάνε Ρελέ, έχει εδώ πέρα. Ρε μαλάκα. Καλά, βράχει. Βράχει και μέσα, έχει νερό. Μην ανησυχείς ρε, έλα. Πώς θα το βγάλουμε από εδώ? Ή θα το βγάλει? Δεν ξέρω. Άμα το σώσει ο μπρο, Γιώργο, έχεις δει κάτω. Όπ, το επιχειρεί. δοκιμάσαι τώρα το να γίνεται. Έλα ρε, έχει πολλές γωνίες. Μπορεί να γίνεται, να ξέρεις. Δεν ξέρω αν μπορώ να έρθω από εδώ. Γιατί θα πάω μια σαβούρα από την άλλη. Τι είσαι να φάσεις? Είσαι αδιάβροχος. Όχι. Οχ. Ω. Το έκανες τι θες. Κάτσε, όχι. Βλέπεις πώς πάει μετά. Μπορεί να έχει κι άλλο τέτοιο μετά. Τι. Να παλέψω για να αποφύγω αυτό. Και να μην είναι ψηλό. Πιθανό. Όλοι μας αυτό προσπαθήσαμε. Ναι, δεν γίνεται. Πιο χαμηλά πήγαμε και μετά πηδήξαμε. Λες να μας πετάξει το σκηνή να το σώσουμε. Θα μπορούσα, αλλά ρε φίλε, εντάξει να το περάσω όμως εσείς. Αφρικότατα. Θες να μας πετάξεις το άλλο σκηνή? Ω! Σωστός. Όχι, that's not fun. Αυτό είναι άδικο. Το έκανες φίλες. Μαλάκα. Το έκανες. Να το σπρώξουμε. Να το σπρώξουμε μπροστά. Πούστη. Α, μότρο. Πώς θα το σκέφτηκα αυτό? Braindead. Ένα καραμπίνερ το πήρα. Πάνω άκρη μου φταρώ από εκεί, κάτω άκρη. Δεν είπε. Θα πάει μέχρι εκεί.
αρνητικό κάτω. Problema, Φεύγεις. Ωραίος ήχος. Δεν θα σε τραβήξει. Οπα, ω. Αρνητικό. Πόσο γρήγορα στο γλιτώνω, Πάσα σε φούλα αριστερά, ρε, εγώ αυτό προσφέρω εδώ. Πήγαινε τέρμα αριστερά και πήγα. Α, έλα ρε. Κομπλένει, κομπλένει. Αυτό σου λέω, ρε, Πώς φίλε. είναι και από δεξιά, λέω. Το πέρασε. Όχι, όχι. Αλλά θα πάει και θα πάμε με το ίδιο σκηνή πιο κάτω. Δηλαδή βλέπω ότι είναι... Κάτσε. Ρε φίλε, αν μπαίνεις μέσα τώρα, αυτό είναι δικό σου το παίξιμο. Ειλικρινά. Να σου πω Γιώργο, τσέκαρε λίγο, έχει κάποιο ρελέ εκεί. Όχι, όχι, έχει αρκετό σκηνή. Συνέχισε κάτω. Όμως τι σκηνή για κάτω. Ναι, ναι. Έχει εκεί ρελέ. Φτάνει το σκηνή. Δεν έχει. Δεν έχει. Φτάνει, το σκηνή κάτω. Τι είναι, αρνητικό. Good. Έλα λίγο πιο κοντά μου. Έχω λίγο πιο μικρή κλίση εδώ. Κοιτάξτε από εδώ. Ρε, κανένα σε πετύχει σε μένα. Για να μην Είχαν κεφάλι. χτυπήσουμε το σκηνή. Θες εσύ να το ρίξεις Γιώργο? Όχι, ρε, φέρα να το ρίξω. Κάτσε ρε bro. Φίλε, αυτό είναι βαθύ! Έλα, αποφεύγετε ρε μαλάκα κρίση. Τι εννοείς? Από το πλάι. Θα κάνει. πλάι? Κάνε jump ρε μαλάκα, δεν ξέρω, κάνε κάτι. Θα κολυμπήσουμε ρε μαλάκα. Δεν νομίζω ρε μαλάκα κουλίμπα. Φίλε, αυτό είναι βαθύ! Υπάρχει περίπτωση να κολυμπήσουμε. Φίλε, αυτό είναι πολύ βαθύ! Ρε μαλάκα κρίση, ωραία. Τι να κάνουμε. 3 μέτρα ξέρω εγώ. Κάτσε να βάλω το κινητό πιο ψηλά στην τσάντα. Δεν υπάρχει τρόπος να το γλιτώσω αυτό. Δεν μπορείς να πηδήξεις εκεί αριστερά. Ρε φίλε, επειδή το σκηνή θα με τραβήξει μπροστά. Γύρω-γύρω δεν γίνει τραβάς. Αυτό εκεί από αριστερά. Δεν είναι περπατητό, ρε φίλε. Ωραία, φίλε. Μόνο άμα σταματήσει και πηδήξει από τα από απέναντι. Κρίς, και κάτσε μία. Μήπως μπορώ να σου κάνω λίγο μια ανακατεύθυνση ρε φίλε. Μη με αφήνεις, wait. Μη μου πίνεις. Δεν σου έδινα ρε, το σκηνή άφησα. Αν κάνεις ένα jump εκεί αριστερά. Θα πέσω μέσα, ρε. Ρε φίλε, ρίσκα ρε τα όλα για όλα, δεν έχουμε άλλη επιλογή. Δεν είχε πιαστήματα η μαλακία εδώ. Έλα όπως το πας. Θα με τραβήξει. Έλα ρε, ωραίος. Όχι, κρατήσου, μαλάκα, κρατήσου για τη ζωή σου τώρα. Έχει κράτημα. Ω, φίλε. Ω, φίλε, μέσα θα πω. Έλα ρε, κάνε μια δοκιμή. Κάτι να το σωθείς. Κάτσε. Είπα τράχια.
Εντάξει, τουλάχιστον δεν είναι τόσο μολυσμένο το νερό. Ωραίος. Έλα το λίγο. Για κάτσε. Μαλάκα, θα κάνω το σπαγκάτο της ζωής μου πάλι. Πώς είσαι? Ωραία. Και τώρα μπαίνω στο βούρκο. Αφέσου στο πάνω σκηνή, ρε. Νομίζω δεν καταφέρω. Έλα, το έχεις. Calculate. Έλα. Σήκωσε του το σκηνή πάνω. Σπρώξτε πάνω αυτό. Ωραία, Κρίς, τραβήξω από το πάνω σκηνή. Κάτσε να βοηθήσω κι εγώ, περίμενε. Κρίς, σήκωσε με τα πόδια σου πάνω από τον. Ωραία. Μαλάκα, δες εκεί πέρα ένα νεκρό ποντίκι. Πώς πέρασε τα ποδόρια. Και λίγο. Έχω και τα κολόσκηνα. Έλα! Σε σένα φοβάμαι το πετάξεις, γιατί μπορεί να πάει πίσω σου. Το πετάω στο Κρίς. Όπα! Φίλε, εδώ δεν τροπέσιμο θα μπει. Τι είναι αυτό, ρε? Να φύγει η ζωή που είναι μέσα τουλάχιστον. Να τρομάξει να φύγει. Δαιμονισμένες ψυχές μαλακές. Το κλείνει το σκηνή, έτσι. Ωραία. Μαλακά. Γαναρία, όντως μαλάκα. Πώς πάει? Δύσκολα. Δεν ξέρω, ρε, πούστη. Πω μαλάκα, νιώθω θα κολλήσω κάτι πολύ άσχημο σε αυτό το νερό, ρε μαλάκα. Βλέπω 2 νεκρά ποντίκια γύρω μου. Όχι, μαλάκα, Έλα. Ρε μαλάκα, ξέρεις τι έχω κάνει. Έχει ένα βραχάκι εδώ στη μέση και έχω ανέβει. Γιατί... Έχω γίνει μουνί για αρχή. Μέχρι το μπούτσο. όχι ρε μαλάκα.
Τίποτα. Περνάω. Ναι, ναι, έλα. Τραβάς βίντεο. Έχεις μπει στη τραβέρσα, έτσι. Φτάνει κάτω. Μαλάκα άπολο. Όχι ρε, πούστη. Έχει μια άθλια, ένα άθλιο βούρκο εδώ. Εντάξει. Όχι ρε μαλάκα, προετοιμάζομαι ψυχολογικά. Ευχηθείτε μου. Θες να σου κρατάω το χέρι να μπες από το μα. Όχι, εντάξει. Δεν πιστεύω ότι... Ναι. Πω, πω, μα... Μαλάκα! Πόχρε, πούστη! Μαλάκα! Όχι! Άρα μαλάκα! Το ό,τι χειρότερο. Πάτε για την ώρα. Ναι ρε! Δεν μπορώ να βγω ρε μαλάκα! Εντάξει. Κρυό. Είναι και κρύο όντως ρε μαλάκα. Στο σχολείο βραδιάτικα μαλάκα αντί να... Βλέπω σειρά. Εντάξει. Να ξέρετε θα το ξανά κάνω. Μαλάκα άρρωστος. Βέβαια το ανησυχητικό είναι και εγώ θα το ξανάκανα. Ναι ρε μαλάκα. Αν Τώρα λοιπόν, είμαστε ζωντανοί ρε μαλάκα. αν βγω και δεν έχω κολλήσει κάτι από όλες αυτές τις μαλακίες, Σημαντικό αυτό. θα είμαι πολύ happy. Κι εγώ. Δηλαδή θα είμαι ok, λέω κάνει no problem. Που θα με σφάξει και αυτό. Θα πάμε σε ένα φαρμακείο να τους πούμε τι έχει γίνει ρε. Ναι, ξεκάθαρα. Κρίζη, έφεξε μου λίγο.